παθολόγος. Κύριε Υπουργέ, πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε που χθες υποδεχτήκατε τους υγειονομικούς με γκλόπ και χημικά στο νοσοκομείο της Νίκης. Όλοι είδαμε τι συμβαίνει. Θέλουμε να σας πούμε ότι αυτή τη στιγμή πάτε να γενιάσετε ντουβάρια, τη στιγμή που δεν υπάρχει καν παιδοψυχίατρο στο νησί, τη στιγμή που θα υπάρχουν 3 ψυχίατροι να λειτουργούν αυτό το άδειο κτίριο, δεν προσλαμβάνετε προσωπικό, δεν δίνετε κίνητρα να έρθει κόσμος εδώ, δεν αυξάνετε τους μισθούς, δεν επαναφέρετε το 13ο, 14ο μισθό. Αυτή τη στιγμή για 80.000 πληθυσμό στο νησί υπάρχει ένας νευροχειρουργός, άρα αν πάθεις τροχαίο πρέπει να είσαι τυχερός και να είναι η μέρα που εφημερεύει. Αλλιώς ο άνθρωπος θα έρθει να σε χειρουργήσει, αλλά μπορεί να δουλεύει συνεχόμενος και εγώ δεν ξέρω πόσες ώρες. Άρα είναι θέμα τύχης αν θα ζήσεις. Αυτή τη στιγμή, ναι, στο νεφρό καταργείται η 3η βάρδια και σπρώχνεται κόσμος αναγκαστικά στον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή αναγκάζεται να πληρώσει για να μπορέσει να επιβιώσει, γιατί η αιμοκάθαρση δεν είναι θέμα επιλογής. Είναι ανάγκη και αυτή τη στιγμή έρχεστε να μας πείτε ότι η υγεία αναβαθμίζεται, ότι βλέπουμε τέλος πάντων καλύτερες παροχές, την ίδια στιγμή που εμείς οι υγειονομικοί εργαζόμενοι στα νοσοκομεία βιώνουμε μια τελείως διαφορετική κατάσταση. Και βγήκε και μια έρευνα πανευρωπαϊκή, δεν είναι έρευνα που κάναν κάποιοι αριστεροί όπως λέτε κι εσείς, είναι πανευρωπαϊκή έρευνα που έδειξε ότι οι ειδικευόμενοι γιατροί στην Ελλάδα δουλεύουν περισσότερες ώρες στο μέσο όρο στην εβδομαδία από όλες τις χώρες. 72 ώρες τη βδομάδα. Πείτε μου εσείς αν κάποιος που δουλεύει 72 ώρες μπορεί να δουλέψει, μπορεί να έχει προσωπικό χρόνο, μπορεί να δουλέψει χωρίς να κάνει λάθη στη δουλειά του. Είναι αυτό αναβάθμιση της υγείας. Θα πάμε λίγο με τη σειρά. Πρώτα απ' όλα, σήμερα δεν κάνουμε γένεια ψυχιατρικής κλινικής. Σήμερα παραλαμβάνουμε το κτίριο. Δεν ξέρω αν είσαι μαζί μου εδώ, δεν νομίζω αν είσαι μαζί μου εδώ. Πριν από 2 χρόνια ήρθα σε αυτό το νησί και η ψυχιατρική κλινική που είχατε εδώ ήταν ένα χρέπι, ένα άθλιο κτίριο. Το βασικό μας αίτημα είναι να καταφέρουμε να μην χάνουμε τα χρήματα και να γίνει καινούργιο. Και έρχομαι μετά από 2 χρόνια, αφού δουλέψαμε πολύ με τους συνεργάτες του Υπουργείου Υγείας, προλάβαμε, εντάξαμε το έργο, κάναμε διαγωνισμό, γκρεμίσαμε το κτίριο, χτίσαμε το καινούργιο, το παραλαμβάνουμε σήμερα. Η ψυχιατρική κλινική θα εγκαινιαστεί και θα λειτουργήσει περίπου το Πάσχα. Όταν θα έχουμε παραλάβει και τον εξοπλισμό, θα έχουμε προσλάβει και τους γιατρούς. Όμως σήμερα δεν μπορεί να μην είναι μια μέρα χαρά στο νοσοκομείο αυτό, που ενώ είχε ένα κτίριο, δεν θα το πω, αν ήσουν εδώ, το ξέρατε, φαντάζομαι, δεν ξέρω αν ήσουν, ήταν ένα άθλιο πραγματικά κτίριο και σήμερα είναι λεφτά του Υπουργείου που αυτή η κυβέρνηση και αυτός ο Υπουργός φτιάξανε. Έχουν περάσει πολλές κυβερνήσεις και πολλοί υπουργοί που δεν το είχαν κάνει. Εγώ δεν διέκοψα κανέναν, παρακαλώ. Δεν είπα σαν γεννήσεις. Ήτανε χρέπι, το ξέρετε. Εδώ όμως και χρόνια παρέμενε χρέπι. Δεν είναι για πανηγύρια. Και ήρθε ο Άδωνης Γεωργιάδης και το φτιάξε. Άρα είναι η μέρα χαρά. Ένα πάγιο αίτημα των κατοίκων του νησιού στην προηγούμενη θητεία. Ένα πάγιο αίτημα. Στην προηγούμενη δεν μπορούμε να το φτιάξουμε. Σε αυτό το φτιάξαμε. Δεύτερο. Είναι ντροπή. Δεύτερο. Παιδιά, μην μιλάμε όλοι, πείτε θέλετε. Δεύτερο. Το νοσοκομείο αυτό, για να μην έχουμε στευλή εικόνα για τον κόσμο, στην αυτοαξιολόγηση των ασθενών έχει πάρει από τις ψηλότερες ομολογίες στην Ελλάδα. Οι ασθενείς δηλαδή είναι πολύ ευχαριστημένοι. Δεύτερον, οι λύσεις αναμονής για χειρουργία είναι μηδενικές. Τρίτον, λέτε ψέματα κύριε Υπουργέ, με τους χειρουργούς εδώ, λέτε ψέματα. Αν είναι να λέμε ψέματα να φύγουμε. Λέτε ψέματα. Ας έρθει και ο διοικητής. Πρώτα απ' όλα ας έρθει ο διοικητής να μας πει γιατί δεν είναι διοικητική δουλειά η κατάρτιση της λίστας, όπως είναι σε όλη την Ελλάδα. Και να απαντήσει και στον Υπουργό που νομίζω ότι το ξέρει αυτό. Είναι διοικητική πράξη στο νοσοκομείο μας. Όχι. Να απαντάω εγώ γιατί δεν θα. Υπουργός είναι ο κύριος, ξέρει καλύτερα ο άλλος. Δεν προκηρύξετε καν θέση αναισθησιολόγου. Έχει αποχωρήσει μια αναισθησιολόγος. Όχι, είναι πολύ σημαντικό. Δεν προκηρύξατε ούτε καν θέση αναισθησιολόγου. Αυτή τη στιγμή είναι οι μισές αίθουσες που λειτουργούν. Η θέση αναισθησιολόγου είναι μέσα στην προκήρυξη που ετοιμάζουμε την άλλη εβδομάδα. Πριν από 2 μήνες. Οι πρώτοι 2 μήνες ήταν των αγώνων. Η μεγάλη προκήρυξη είναι την άλλη εβδομάδα. Και έχει θέση αναισθησιολόγου μέσα στο νοσοκομείο αυτό. Και θέση νευροχειρουργού. Και τα 2 που είπατε είναι μέσα στην προκήρυξη. Κάνετε λάθος. Κίνητρα δίνεται για να έρθει ένας γιατρός εδώ. Κίνητρα. Η περιοχή αυτή ήταν άγωνο Β και έπαιρνε 50 ευρώ το χρόνο
και έχει γίνει άγωνο Β, ακόμα θα δούμε αν θα γίνει άγωνο Α, με πολύ μεγαλύτερη αύξηση του μισθού. Φυσικά. Όλο το Αιγαίο είναι Α, έτσι. Δεν υπάρχει ένας. Καταργήσατε τη βάρδια, την τρίτη βάρδια στον νεφρό. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, κύριε Υπουργέ? Πριν μία εβδομάδα, κύριε Υπουργέ. Άνθρωποι πεθαίνουν, κύριε Υπουργέ. Η ουσία είναι ότι είναι, κύριε Διοικητά, ένας νεφρολόγος για 90.000 κάτοικοι στο νησί. Ένας νεφρολόγος. Το πρόβλημα είναι το οικονομικό, Υπουργέ. Δεν μπορεί ένας γιατρός με Πρώτα απ' όλα θέση νεφρολόγου έχουμε προκηρύξει. Δεν έχετε προκηρύξει, κύριε. Έχουμε προκηρύξει. Και άγωνοι. Έχουμε προκηρύξει. Αν δεν αυξηθούν οι μισθοί, γιατί Μα να έχουμε προκηρύξει. Πώς θα έρθει ο κόσμος? Κύριε Υπουργέ, τι άλλαξε? Πριν Μήπως ούτε νεφρολόγοι μια εβδομάδα υπήρχαν 3 βάρδιες στο νεφρό. Σήμερα δεν υπάρχει η τρίτη βάρδια. Αυτό είναι έγκλημα. Όταν εμείς δίνουμε και ζητάμε. Χρόνια ο κύριος Ποιος φταίει, γιατί που δεν έρχονται δηλαδή? Γιατί που δεν έρχονται φταίνε. φταίνε. Αυτό έρχεται να μας πείτε τώρα. Δεν υπάρχουν γιατί Οι χαμηλότεροι μισθοί της Ευρώπης μήπως φταίνε? Άλλο φταίνε ή δεν φταίνε? Μπορεί να μην φταίνε. οι χαμηλότεροι μισθοί όμως δεν είναι μόνο για τους γιατρούς, αν είναι έτσι, είναι για όλη την Ελλάδα. Σε σχέση με την Ευρώπη, Άρα δεν είναι αυτό το πρόβλημα. είναι, αλλά αυτό δεν θα το λύσει το νοσοκομείο με τη Πάμε να το λύσει το νοσοκομείο, είναι ο Υπουργός δίπλα. Όχι το Υπουργείο Υγείας. Τι κάνει το Υπουργείο Υγείας? Στο λύσει χαρταετό για την καθαρά Δευτέρα. Για να μην κάνουμε αναφορά. Πώς είναι η αναμονή στα χειρουργεία απέναντι? Δεν έχουμε αναμονή στα χειρουργεία. Μάλλον Λοιπόν, δεν έχετε ενημερωθεί, κύριε Τρίτη Διοικητά. πρωί αναλαμβάνει διοικητικός υπάλληλος την κατάρτιση της λίστας χειρουργείων. Πώς λέτε στην αναμονή? Η αναμονή στα ορθοπαιδικά είναι σχεδόν ένας χρόνος. Ένα χρόνο με Ένας χρόνος. Υπουργέ, δεν μας Την Τετάρτη το πρωί που θα Απαντήστε θα μας δώσετε σε αυτά που ζητάμε. Απαντήστε θα μας δώσετε ή πάνε να γελιάσετε τα κουβάρια. από Τρίτη θα έρχονται στο γραφείο σας.